Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά, καλό βράδυ. Δίπλα μου είναι η Μυρτώ Κοτοβά. Γεια σου, Ανδρέα. Η πριγκίπισσα της καρδιάς μου. Πρώτη φορά αυτό. Ευχαριστώ. Ωραίο ήταν. Σήμερα θα συζητήσουμε για το απαγορευμένο βοτάνι. Είναι μια πολύ δύσκολη συζήτηση. Μην έχετε προκατάληψη και μην ξεκινήσετε αρνητικά. Πρόκειται για ένα βοτάνι το οποίο... αρχαίο βοτάνι, το οποίο απαγορεύτηκε σε όλο τον κόσμο. Φυλακίστηκαν εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι και τώρα που τελειώσαν οι επιδοτήσεις για τους αγρότες και πέφτει ξύλο και στο Σύνταγμα με τα ΜΑΤ και τους αγρότες, ξαφνικά υπάρχει μια επιδότηση για αυτό το βοτάνι. Και αυτό το βοτάνι λέγεται κάναβης. Έχουμε τον γιατρό, τον Γιώργη τον Οικονομόπουλο. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Κοντά μας. Τι έγινε, δηλαδή έχει μείνει όλος ο κόσμος άναυδος, διότι λέει τελειώσαν οι επιδοτήσεις για τους αγρότες, γίνανε τα μπλόκα και αμέσως μετά τα μπλόκα λέει επιδοτήστε να καλλιεργήσετε κλωστική κάναβη που τους συλλαμβάνανε, όπως ξέρεις, όποιος έκανε πριν από μερικά χρόνια. Νομίζω ότι και στην προηγούμενη δεκαετία δεν ήταν αυτά τα καταστήματα. Ναι, όχι την προηγούμενη. Τα κλωστικής κάναβης, ρούχα κλπ. Γιατί λέει... κατάσχανε τα προϊόντα και τους πηγαίνουν για δίκη. Επιδοτείται η κλωστική κάναβη και η Ελλάδα πρέπει να εφαρμόσει την Ευρωπαϊκή Οδηγία, να την νομιμοποιήσει, διότι αλλιώς θα φάει πρόστιμο. Ναι, θα πρέπει να σημειώσουμε ότι είχε εγκριθεί από τη Βουλή πριν από 3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, αλλά δεν υπογραφόταν κοινή υπουργική απόφαση από όλα τα υπουργεία. Την καθυστερούσαν με κάθε τρόπο και αυτό είναι φυσικό, γιατί υπάρχει ένα κλίμα ενάντια στην κάναβη. Να φανταστείτε αυτό που λέγαμε και πριν, ότι τα καταστήματα που είχαν ρούχα από κάναβη πηγαίνουν και τους κατάσχανε τα προϊόντα. Τελείως παράλογο, αλλά είναι μέσα σε ένα κλίμα γενικότερα δυσφήμισης και επίθεσης ενάντια στο φυτό, η οποία ξεκίνησε μόλις άρχισε και η βιομηχανία να αναπτύσσεται και ήταν ανταγωνιστική η κάναβη. Στη βιομηχανία πλαστικού, βιομηχανίας πετρελαιοειδών, βιομηχανίας χαρτιού από ξύλευση δασών και ένα σωρό άλλα. Και κυρίως φαρμακοβιομηχανίες. Έχει υπογραφεί ήδη ωστόσο η υπουργική απόφαση. Τώρα μπορείς να πάρεις επιδότηση εσύ, να καλλιεργήσεις κάναβη για λόγους... Φυσικά το φυτό έχει κάποιους όρους. Δεν μπορεί να φυτέψει οποιοδήποτε φυτό. Υπάρχουν 2 είδη φυτών βασικά. Η κλωστική, αυτή που επιτράπηκε, και η ινδική, η χρηστική. Μάλιστα. Να το πιάσουμε από το πρώτα-πρώτα για να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε και τι γίνεται. Οι προδιαγραφές λοιπόν της κλωστικής κάναβης είναι φυτό. Είναι συγγενείς με αυτές του βαμβακιού? Δηλαδή, μπορεί να γίνει χρήση σε υφάσματα, σε ρούχα κλπ. Όπως το βαμβάκι. Θα μπορούσε να αντικαταστήσει το βαμβάκι. Να σας πω, τα πλοία που ανακαλύψανε την Αμερική, τα πανιά τους ήταν από καναβόπανο. Ένα παράδειγμα σας λέω. Και τα ρούχα τα περισσότερα και τα μαγαζιά που λέγαμε προηγουμένως, ρούχα από κάναβη είχαν. Πότε άρχισε να χρησιμοποιείται η κάναβη για ρούχα, για πανιά, για σκοινιά και τέτοια? Χιλιάδες χρόνια. Ήταν το καλύτερο μέσο με το οποίο φτιάχνανε. Στην αρχαιότητα δηλαδή, πού το πρώτο συναντάμε? Στην Κίνα. Στην Κίνα. Μιλάμε για 2.500 π.Χ. Και μετά? Και μετά έρχεται στις αραβικές χώρες κυρίως. Και σιγά σιγά και στην Ευρώπη. Στην Ελλάδα πρώτος που αναφέρεται σε αυτό είναι ο Ηρόδοτος, ας πούμε, στην Κάναβη. Μιλάει για τους σκύθες, οι οποίοι ρίχνανε φουτιές πάνω σε αναμένα κάρβουνα και χορεύανε γύρω από τη φωτιά μαστουρωμένοι κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή, στην αρχαιότητα, ας πούμε, χρησιμοποιόταν η κάναβη και για ψυχαγωγικούς λόγους? Δεν έχουμε στοιχεία τέτοια. Λένε διάφορα, αλλά ιστορικά στοιχεία δεν έχουμε. Έχουμε μόνο από τις αραβικές χώρες και με το 600-800 μετά Χριστόν. Στην Ελλάδα, ας πούμε, πριν τον βαβάκι, πότε ήταν αναπτυγμένη η κλωστική κάναβη, δηλαδή πότε είχαμε βιοτεχνίες, ποια εποχή? Το 19ο αιώνα κυρίως. Το 19ο αιώνα. Ναι, στέλναμε, καλά, πέρα από την κλωστική κάναβη, από τα υφάσματα κλπ. Κάνανε η παραγωγή και χασίσι, το οποίο στέλνανε στην Αίγυπτο. Στην Αίγυπτο είχε απαγορευτεί η χρήση κάναβης από τον Ναπολέοντα τότε εκείνη την εποχή και η Ελλάδα έστελνε χασίσι με πλοία στην Αίγυπτο. Μέχρι πότε όλα αυτά? Χτυπάει το τηλεφωνάκι μας, θα το κλείσουμε. Να το κλείσουμε αυτό, και θα συνεχίσουμε. Μέχρι πότε στο μεταξύ? Βγήκανε περιοριστικοί όροι. Οι Εγγλέζοι πιέσανε, που ήταν τότε
στην Αίγυπτο μαζί με τους Γάλλους, μας τρώνε οι στρατιώτες τους και εγκαταλείπανε τα καθήκοντά τους στα στρατιωτικά και γι' αυτό ζητήσανε να απαγορευτεί. Απαγορεύτηκε και κάνει πιέση στην ελληνική κυβέρνηση, μάλιστα για να ψηφιστεί. Και από το 1898 άρχισαν να κάνουν τις πιέσεις στην ελληνική κυβέρνηση. Μιλάμε τώρα για τη χρήση της συνδικής κάναβης. Ναι, της συνδικής κάναβης. Είναι διαφορετικά, ξαναλέμε, έτσι, να τα ξεκαθαρίσουμε, για να μην τα μπερδέψουμε. Γιατί αυτοί που... Η άλλη κλωστική, ωστόσο, ίσχυε. Ναι, λειτουργούσε. Μέχρι τότε απαγορεύτηκε καθολικά το 36 επί Μεταξά. Όταν απαγορεύτηκε στην Αμερική το 1937, απαγορεύτηκε στην Αμερική. Μέχρι το 1937, λοιπόν, ήταν βασικό στοιχείο της αγροτικής μας παραγωγής. Ναι. Και της μεταποίησης. Σε ποιες περιοχές είχαμε πολλές βιοτεχνίες? Πελοπόννησο κυρίως, Θεσσαλία και Βόρεια Ελλάδα, Μακεδονία. Στην Έδεσα, προς το υφαντουργείο γνωστό, υπάρχει ακόμα. Υπάρχει ακόμα. Ναι. Τουριστικό αξιοθέατο πλέον. Αυτό είναι όποιος πάει στην Έδεσα, πάει και βλέπει και αυτό της κάναβης. Ναι. Ζωοτροφές επίσης και κυρίως φάρμακα. Οι φαρμακευτικές εταιρείες ήταν οι κύριοι αντίπαλοι. Ωραία. Και γιατί λοιπόν αντικαταστάθηκε η κάναβη, η κλωστική, η βιομηχανική κάναβη από τον μπαμπάκι, ενώ λένε ότι έχει πολλά πλεονεκτήματα η κλωστική φάρμακα. Ναι, και ποια είναι τα πλεονεκτήματα? Πρώτα, ποια είναι τα πλεονεκτήματα της κλωστικής κάναβης? Πρώτον, είναι ανθεκτικότερη. Δεν τον χρειάζεται λιγότερο νερό. Και τον ρυθμίζει καλύτερα την βιολογία του χώματος. Και σε ποσότητα, ας πούμε, σε ένα στρέμμα βάλεις κάναβη από τη μια μεριά και άλλο ένα στρέμμα βάλεις μπαμπάκι. Συμφερότερο είναι. Η κάναβη. Είναι πιο φτηνή. Είναι πιο φτηνή. Και είναι πιο οικολογική. Γι' αυτό οι οικολόγοι λένε, ας πούμε, υποστηρίζουν, οι πράσινοι σε όλη την Ευρώπη υποστηρίζουν το... Ναι, έχει λεχθεί, δεν είναι μόνο τα ρούχα για τα οποία συζητάμε, είναι το χαρτί. Αν σκεφτείτε πόσες χιλιάδες εκτάρια καταστρέφονται, δασών πολυετών μάλιστα, καταστρέφονται καθημερινά, κόβονται καθημερινά, επειδή για να φτιαχτούν τα φύλλα των ημερήσεων, του ημερήσιου τύπου και βιβλία γενικά, αντικαθίστανται από κάναβη, το οποίο είναι τίσιο φυτό, δεν χρειάζεται πολλά χρόνια να μεγαλώνει για να το κόβεις, και είναι πολύ, σώζει τον πλανήτη. Γι' αυτό είναι η φράση «The plant which saved the planet», το φυτό που σώζει τον πλανήτη. Τι άλλη χρήση έχει η κάναβη? Δηλαδή... Έτσι, γιατί έλεγε ένα αεροπλάνο έξω. Ναι, αυτό ρωτώ κι εγώ. Μισό λεπτό να τελειώσουμε. Ναι. Τι άλλες χρήσεις έχει? Πλαστικά. Όλα τα πλαστικά που υπάρχουν τώρα αντικατέστησαν προϊόντα κάναβης. Χαρτί σας είπα, υφάσματα σας είπα, πλαστικά σας είπα, καύσιμα. Από την κάναβη βγαίνει καύσιμο, η μεθανόλη, με την οποία έχουν κινηθεί αγροτικά και στρατιωτικά οχήματα τη δεκαετία του 40 στις ΗΠΑ. Οπότε καταλαβαίνετε και τα συμφέροντα των εταιρεών βενζίνης και πετρελαίου συγκρούονται με τα συμφέροντα, με το καύσιμο. Και τώρα είδαμε, φτιάχνουν σπίτια από κάναβη, μας είπατε οικοδομικό υλικό. Τα τούβλα από τούβλα. Το δομικό υλικό για τα σπίτια που κάνουν είναι εντυπωσιακά στέρεο, θερμοανθεκτικό, θερμομονωτικό και επιπλέον στοιχίζει φτηνότερα. Συγγνώμη, είπατε τούβλα. Τούβλα, ναι. Δηλαδή, τούβλα. Πώς? Οι ίνες της κάναβης φτιάχνονται τούβλα. Μάλιστα, είναι τόσο ανθεκτικό. Ναι. Αλλά δεν είναι μόνο τα οικοδομικά υλικά. Και χρώματα νομίζω. Και χρώματα και ο Φόρντ έφτιαξε αυτοκίνητο από κάναβη. Από ίνες κάναβης κανονικά. Πέρα από το μεθανόλι, το κάψιμο που φτιάχνουμε από την κάναβη. Λοιπόν, αυτοκίνητο και τώρα τελευταία, δηλαδή πριν από ένα χρόνο, είδαμε στο διαδίκτυο αεροπλάνο από κάναβη. Το οποίο πέταξε. Το οποίο πέταξε. Ναι. Πού το είδαμε αυτό? Στο διαδίκτυο. Μάλιστα. Τώρα, σε ποια χώρα είμαστε σε μια Αμερική. Αμερική. Είμαστε σε μια εποχή όπου η κυρίαρχη βιομηχανία καινούρια είναι η βιομηχανία της κάναβης. Γιατί έχει όλα τα υλικά πλέον, τα οποία είναι οικονομικότερα να φτιάχνονται, και πλέον πάνω απ' όλα είναι η ανακάλυψη του ενδοκαναβινοειδούς συστήματος, η οποία συγκλώνησε όλο τον κόσμο. Πρέπει να σας πω γι' αυτό. 6.000 χρόνια είχαμε εμπειρία ιστορικά της θεραπευτικής χρήσης της κάναβης. Για όλες τις παθήσεις. Και ήταν ανερμήνευτο αυτό, δεν μπορούσαμε να το εξηγήσουμε. Ξέρουμε ότι κάθε βοτάνη είναι για μια αρρώστια. Οι παπαρούνες παραδείγματος είναι για τον ύπνο, η βαλεριάνα είναι για την χαλάρωση, κάθε βοτάνη είναι για μια αρρώστια. Η κάναβη ήταν για όλες τις αρρώστιες. Και ήταν ανερμήνευτο, δηλαδή αδικαιολόγητο.
Μην πάμε σε φαρμακευτική. Θα πάμε, μην πάμε ακόμα δηλαδή. Μην πάμε ακόμα. Να τελειώσουμε με το γιατί αφού τα προϊόντα της βιομηχανικής, της κλωστικής κάναβης είναι πιο φτηνά, πιο οικολογικά καλύτερα. Γιατί αντικαταστάθηκε από τον μπαμπάκι και δεύτερον γιατί τώρα ξαναεπανέρχεται η κάναβη. Και στην Αμερική και στον Καναδά, στην Αυστραλία, σε όλη την Ευρώπη και στην Ελλάδα. Και σε ποια μέρη, καλό είναι να ξέρουμε, σε πού έχει νομιμοποιηθεί πια. Η κλωστική κάναβη σε όλη την Ευρώπη. Σε όλη εκτός από εμάς. Η Γαλλία είναι η πρώτη χώρα. Αλλά και στη Γερμανία έχει και στην Ισπανία. Καλά, η Ισπανία είναι... Σε όλη την Ευρώπη. Ναι, σε όλη την Ευρώπη. Ναι. Η Γαλλία είναι η πρώτη χώρα. Γιατί άλλαξε αυτό? Παραγωγής. Γιατί άλλαξε αυτό? Είχα αρχίσει να σας λέω λοιπόν τη μεγάλη ανακάλυψη σοκ, η οποία ανέτρεψε όλη την ιστορία και τη μυθολογία της κάναβης. Ήταν η ανακάλυψη το 1988, ερευνώντας πώς δουλεύει η κάναβη, πώς μαστουρώνει ο άνθρωπος, ερευνούσαν τον νευρικό, ανακαλύψαν ότι όλο το κορμί είναι γεμάτο κάναβο-κλειδαριές, κάναβο-υποδοχής. Ειδικούς για την κάναβη δηλαδή. Εκατομμύριων. Περισσότερο από κάθε άλλο υποδοχέα, στα σπλάχνα, στα μάτια, στο δέρμα, στα κόκαλα, στο κεφάλι, παντού. Και πάθανε σοκ οι επιστήμονες. Σου λέει τι έγινε, γεννήθηκε ο άνθρωπος για να μαστουρώνει, γιατί έχει τόσες πολλές κάναβο-κλειδαριές. Ψάχνανε και μετά από 5 χρόνια ανακαλύψανε το λόγο ότι υπήρχε το ενδοκαναβινοειδές σύστημα, ότι το κορμί μας το ίδιο δηλαδή παράγει καναβινοειδή, τα οποία πηγαίνουν και ξεκλειδώνουν αυτές τις κλειδαριές. Τώρα μας πάτε πάλι στο ιατρικό όμως μέρος. Μόλις ανακαλύφθηκε αυτό το γεγονός ότι η κάναβη τη βγάζει ο οργανισμός, άλλαξε όλη η ιστορία με την κάναβη. Άρχισε η ιατρική χρήση και μετά την ιατρική χρήση αρχίσανε και την. Πλέον έχει γίνει τώρα νόμοι για ψυχαγωγικούς λόγους, όχι μόνο για ιατρικούς, για ψυχαγωγικούς σε 5 πολιτείες της Αμερικής. Στην Ουρουγουάη κλπ. Άλλαξε όλη η εικόνα πλέον και αρχίσανε πλέον να εκμεταλλεύονται όλες τις δυνατότητες της. Μα ο Ανδρέας ρώτησε γιατί απαγορεύτηκε η χρήση της κλωστικής κάναβης στην Ελλάδα. Η κλωστική κάναβη την έφαγε η Μαρμάγκα με την Ινδική κάναβη. Αυτή τη στιγμή έγινε η κάναβη ναρκωτικό. Τελείωσε. Τώρα να μας κοροϊδεύετε να φτιάχνετε κλωστική κάναβη και να στην πραγματικότητα Ινδική κάναβη. Απογορεύεται κάθε δέντρο κάναβης. Με αυτή την έννοια. Ωραία, και πώς η Αμερική. Καλά, η Αμερική πάντα κάνει 180 μοίρες τροφή. Ναι. Και την κάνει ξαφνικά εκεί που δεν το περιμένεις. Λοιπόν, πώς η Αμερική από τη μια στιγμή στην άλλη κάνει δημοψηφίσματα. Και σε 26 πολιτείες έχει νομιμοποιηθεί, μαζί με το Κολοράντο, είναι 26 πολιτείες, έχει νομιμοποιηθεί η ιατρική χρήση. Και σε 5 πολιτείες η ψυχαγωγική χρήση. Η ψυχαγωγική. Και μάλιστα, επειδή εσείς ήσασταν πριν 30 χρόνια, 35, εσείς και ο καθηγητής ψυχιατρικής της Θεσσαλονίκης, ο Κλεάνθης ο Γρήβας, 2 περίεργοι Δον Κιχώτες, οι οποίοι και υποστηρίζατε ότι η κάναβη είναι θεραπευτική και ότι δεν είναι ναρκωτικό και σας επιτίθετο η δεξιά, το κέντρο, η αριστερά, όλος ο κόσμος, όλοι εναντίον σας. Πηγαίνατε στα δικαστήρια, και σας κυνηγούσαν. Τώρα βγήκε ο πρόεδρος Ομπάμα στο CNN και είπε να ακολουθήσουμε αυτό που λέει η επιστήμη και όχι προκαταλήψεις. Μισό λεπτό, για να τα βάλουμε τα πράγματα λίγο στη θέση τους να καταλαβαίνω κι εγώ. Είναι ή δεν είναι ναρκωτικό? Είναι ναρκωτικό και μάλιστα ψυχότροπο ναρκωτικό, δεν είναι? Ναρκωτικά λέμε τα πάντα και την κοκαίνη τη λέμε ναρκωτικό. Ωραία, που είναι το αντίθετο. Δεν είναι. Κοιτάξτε, μιλάμε ιατρικά. Σαν όρος χρησιμοποιούμε ναρκωτικά είναι τα πάντα. Είναι ψυχότροπο ναρκωτικό ή δεν είναι? Είναι ψυχοτρόπος ουσία. Μάλιστα. Ψυχοτρόπος ουσία σημαίνει που σου αλλάζει τον ψυχισμό. Σου τρέπει την ψυχή. Σου μετατρέπει την ψυχή. Η ψυχοτρόπος επίδραση της κάναβης είναι συνήθως εφορική. Όταν είναι σε μια ευνοεί την ψύχωση. Ορίστε. Τα ψυχωσικά επεισόδια τα ευνοεί. Ναι. Όταν έχεις ψύχωση, η κάναβη είναι ψυχοδηλωτικό. Σου εκδηλώνει δηλαδή τον ψυχισμό σου. Εάν θες να γελάσεις, θα γελάσεις. Εάν έχεις άγχος και πανικό, μπορεί να σε πιάσει μπορεί να σε πιάσει πανικός. Ξέρετε τι έχεις, θα βγάλει. Λοιπόν, αν έχεις μια προηγούμενη ψυχική διαταραχή και κάνεις χρήση με κάναβης με THC αυξημένο, γιατί έχει 85 καναβινοειδή. Από το 85 καναβινοειδή που έχει ουσίες διαφορετικές δηλαδή, τις ίδιες κατηγορίες. Μόνο ένα μαστουρώνει. Έχει ψυχοτρόπος επίδραση. Από τις 85 ουσίες του φυτού, του φυτού μόνο ένα. Το ένα μαστουρώνει. Τα 84 δεν έχουν σχέση. Εντάξει, έχουν σχέση λιγότεροι ή αντίθετοι. Δηλαδή η καναβιδιόλη, που είναι το δεύτερο βασικό συστατικό της κάναβης, ξεμαστουρώνει. Δηλαδή, εάν κάνεις χρήση φυτό που έχει CBD, καναβιδιόλη δηλαδή, δεν έχει ψυχοτρόπο επίδραση. Και αυτή συνήθως το CBD το έχουμε απογνώσει και το χρησιμοποιούμε φαρμακευτικά. Κυρίως σε επιληψίες, παιδικές επιληψίες. Εδώ λοιπόν έχει πολύ ενδιαφέρον να μας πείτε
για την φαρμακευτική χρήση της κάναβης σε διάφορες ασθένειες. Ναι. Έχουμε νευρολογικές ασθένειες που είναι οι πρώτες οι οποίες αντιμετωπίστηκαν επιτυχώς. Επιληψία, σκλήρυνση κατά πλάκας, Αλτσχάιμερ και διάφορες άλλες παθήσεις. Σε ποια μορφή? Με ποια μορφή? Δηλαδή... Στη σκλήρυνση κατά πλάκας και η καπνιστή έχει άμεση επίδραση. Σε παιδικές επιληψίες τη δίνουμε από το στόμα. Δεν είναι... Ναι. Όλα αυτά δεν είναι νόμιμα βέβαια, έτσι, ναι. Κοιτάξτε, στις παιδικές επιληψίες δεν δίνουμε THC, δίνουμε CBD. Δηλαδή καναβιδιόλη, η οποία δεν έχει ψυχοτρόπο επίδραση και δεν είναι και παράνομη. Δηλαδή θέλω να πω δεν διώκεται ποινικά. Άρα μπορεί κάποιος δηλαδή να σε επιληψίες, ναι, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Διάβασα πριν 10 μέρες ότι ο Καναδάς που επέτρεψε την κάναβη για ιατρική χρήση το έχει σε υπαριθμόν 1 για την παιδική, για την παιδική επιληψία. Παιδική επιληψία. Γιατί για την παιδική επιληψία? Γιατί, κοιτάξτε, η παιδική επιληψία είναι πιο άμεσα ανταπόκριση. Οι παιδικές ασθένειες, γενικά οι παιδικές ασθένειες, ιδιαίτερα οι βρεφικές, έχουμε θεραπευτικά θαύματα. Δηλαδή, έχουμε περιπτώσεις που έχουν γίνει ονομαστές. Το παιδί θαύμα στις ΗΠΑ, βρέφος 8 μηνών, με καρκίνο σαν πορτοκάλι στο κεφάλι του, το στείλανε να πεθάνει στο σπίτι του. Οι γονείς αρχίσαν να του ρίχνουν λάδι στο μπιμπερό. Σε 8 μήνες είχε εξαφανιστεί ο καρκίνος. Όσο πιο μικρό είναι το ασθενής, τόσο πιο άμεση ανταπόκριση έχει θεραπευτικά καναβinoïdes. Γιατί είναι το ενδοκαναβινοειδές πολύ σε φάση ανάπτυξης οργασμού σχεδόν. Όσο περνάει η ηλικία, το ενδοκαναβινοειδές σύστημα ατροφεί. Στη χώρα μας χρησιμοποιούνται αυτά τα φάρμακα, λέτε, για την επιληψία στην Ελλάδα? Από πολλούς γονείς που ξέρουν και έχουν μάθει, χρησιμοποιούνται, ναι. Έχετε εσείς δει τέτοια περιστατικά? Ξέρω, έχουν έρθει στο ιατρείο μου και μου έχουν πει ότι εμείς, τι λες γιατρέ γι' αυτό. Δεν παράγονται βέβαια στην Ελλάδα τα φάρμακα αυτά? Αυτά όχι, αυτά έρχονται από το εξωτερικό. Αλλά δεν είναι ποινικά κολάσιμα. Ναι. Ποινικά κολάσιμα είναι μόνο ότι έχει THC. Ό,τι δηλαδή. Μαστουρώνει. Ό,τι περιέχει αυτή την ουσία. Ναι, όταν απομονώνεται λοιπόν η ουσία ή άλλη, πώς την είπατε? Καναβιδιόλη. Σε αυτές τις περιπτώσεις προκύπτει μια. Έχουμε θεραπευτική επίδραση χωρίς ψυχοτρόπο. Που είναι σε λάδι και σε χάπι και σε υπόθετο. Ναι, σε διάφορα σκευάσματα έχουν φτιάξει. Τώρα η αναπτυσσόμενη βιομηχανία σήμερα σύγχρονα είναι η βιομηχανία της κάναβης. Εσείς τι περιστατικά έχετε δει να βελτιώνονται ή να, όπως λέτε, να θεραπεύονται με την χρήση της... Δεν άκουσα, τι είπατε? Τι περιστατικά έχετε δει εσείς στη δουλειά σας ή στον κύκλο σας? Έχω περιστατικά που έχω δει παιδάκια δηλαδή, να κόβονται οι κρίσεις, και έχω μάθει από τους γονείς τους δηλαδή, να κόβονται οι κρίσεις επιληψίας με χέρι. Έχω δει καρκινοπαθείς που είχαν 6 μήνες με πολύ ζόρι προσδόκιμο επιβίωσης να επιβιώνουν με σπλαχνική χρήση, δηλαδή όχι την κανονική, μικρότερη δόση. Με υπόθετο εννοείται? Ναι, με υπόθετο, να επιβιώνουν αντί για 6 μήνες να επιβιώνουν 20 και 22. Και πόσο βέβαιοι είμαστε ότι οφείλεται, ειδικά στις περιπτώσεις των καρκινοπαθών, οφείλεται στην Κοιτάξτε, έχουν μελετηθεί, έχω βγάλει βιβλίο τελευταία του Ιάμα Κάναβη, στο οποίο περιγράφω λεπτομερώς τις αντικαρκινικές δράσεις. Είναι πολλές οι τρόποι με τους οποίους δράει ενάντια στον καρκίνο. Ο πρώτος και σημαντικότερος είναι ότι τα καρκινικά κύτταρα δεν παράγουν την ουσία την οποία παράγουν όλα τα άλλα κύτταρα του οργανισμού όταν γίνει η ώρα τους να πεθάνουν. Κεραμίδι λέγεται η ουσία. Δεν παράγουν κεραμίδι. Και έτσι δεν πεθαίνουν. Δηλαδή πολλαπλασιάζονται άτρωτα και τα καναβινοειδή ενεργοποιούν τα καρκινικά κύτταρα να παράγουν την ουσία αυτά που τα αυτοκτονεί. Αυτό είναι διαπιστωμένο? Διαπιστωμένο. Διαβάστε. Με στοιχεία δηλαδή? Ναι, βιβλιογραφικά εργασίες. Πανεπιστημιακές. Μα γι' αυτό και γίνει νόμο αυτή τη στιγμή σε 26 πολιτείες που είπε 25. Είναι πάση περιπτώσει 26 πολιτείες των ΗΠΑ, σε 14 χώρες της Ευρώπης συνταγογραφείται. Σας είπα, στην Ιταλία καλλιεργεί ο στρατός. Έχει τελειώσει η ιστορία. Μόνο στην Ελλάδα είμαστε σε μια κατάσταση. Εγώ έχω γράψει ένα κείμενο. Περίμενε. Θέλω να μάθω τι σημαίνει καλλιεργεί ο στρατός. Τι να μάθεις, τι να μας πει, τι σημαίνει αυτό? Ότι καλλιεργεί ο στρατός. Για διεθνική φαρμακοποιία. Μάλιστα. Μπες στο διαδίκτυο. Γιατρέ μου, να τα ξεκαθαρίζουμε λίγο και εμείς να τα καταλαβαίνουμε. Γιατί εσείς τα ξέρετε, εμείς δεν τα ξέρουμε, ούτε τηλεθεατές. Οπότε, εγώ θα ήθελα να μάθω σε ποιες ακριβώς ασθένειες λέτε ότι απαντάει η χρήση της κάναβης, όχι βέβαια σε μορφή, φαντάζομαι. Δεν μιλάμε για φαρμακευτική κάναβη και όχι για την ειδική κάναβη. Ναι. Κοιτάξτε, η φαρμακευτική κάναβη είναι είτε μη ψυχότροπος, CBD, που είναι για κάποιες παθήσεις όπως επιληψία και άλλες παθολογικές,
και αυτή που περιέχει και THC, δηλαδή που έχει ψυχοτρόπο επίδραση και η οποία βασικά είναι απαραίτητη για τους καρκίνους. Επίσης για το γλαύκωμα και επίσης για τις κρίσεις κατά πλάκας. Σε αυτές τις παθήσεις είναι απαραίτητο και το THC και ειδικά στους καρκίνους. Για ποιο λόγο? Γιατί το THC είναι αυτό το οποίο κυρίως δρά αντικαρκινικά. Ενεργοποιεί τα κύτταρα που λέγατε. Ενεργοποιεί τα κύτταρα τα καρκινικά να παράγουν την ουσία η οποία τα καταστρέφει. Εμποδίζουν τα καρκινικά κύτταρα. Έχει πολλούς τρόπους αντικαρκινικής δράσης τα καναβινοειδή. Εμποδίζουν τα καρκινικά κύτταρα να κάνουν αγκία, αιμαγγείωση δηλαδή. Εμποδίζουν τα καρκινικά κύτταρα να κάνουν εισβολή σε παραπέρα μετάσταση δηλαδή. Και εντάξει, γενικά ναι, προκαλούν και απόπτωση. Ναι. Και εμποδίζουν τον πολλαπλασιασμό τους. Θα σας ρωτάω χαζά εγώ τώρα. Ναι. Θα σας κάνω χαζές ερωτήσεις. Ναι. Και ξεκινάω. Λέμε δηλαδή ότι θεραπεύει η φαρμακευτική κάναβη τον καρκίνο. Έχουμε βρει το φάρμακο. Λέμε ότι η κάναβη τα καναβινοειδή έχουν αντικαρκινική δράση η οποία έχει αποδειχτεί και εργαστηριακά σε πειραματόζωα και κλινικά σε ανθρώπινα υποκείμενα. Η δράση της κάναβης πάνω στον καρκίνο, σας εξήγησα και πριν, έχει πολλούς τρόπους. Και βλέπουμε αποτελέσματα εντυπωσιακά ακόμα και τέταρτο στάδιο. Αυτά μας έχουν έρθει από πληροφορίες από την Αμερική και από την Ευρώπη, όπου είναι πιο ελεύθερη η χρήση. Στην Ελλάδα δυστυχώς δεν έχουμε πολλά περιστατικά, γιατί είναι παράνομο το φάρμακο, οι ασθενείς δεν γνωρίζουν και ως εκ τούτου, οι περιπτώσεις που ξέρουμε έχουμε μεγαλύτερη επιβίωση, αλλά όλοι αυτοί που έχουν χρησιμοποιήσει από ό,τι ξέρουμε τα καναβινοειδή και την αντικαρκινική θεραπεία δεν έχουν φτάσει στη θεραπευτική δόση. Μόνο οι χρήστες μπορούν να φτάσουν στη θεραπευτική δόση εύκολα και αμέσως. Το πρωτόκολλο το θεραπευτικό για τους καρκίνους είναι ένα 60 γραμμάρια λάδι σε 90 μέρες. Αυτό είναι αρκετά δύσκολο να το πετύχεις σε μια χώρα όπου είναι παράνομο το προϊόν και όπου και οι ασθενείς στην πλειοψηφία τους είναι επίσης άσχετοι με το αντικείμενο. Και αυτοί που έχουν λεφτά στην Ελλάδα, ναι. Στην Κύπρο, γιατί στην Κύπρο υπάρχει μεγάλο κίνημα και μεγάλη διάδοση της θεραπευτικής κάναβης. Αυτοί που έχουν λεφτά και τους λένε ότι δεν έχεις καμία ελπίδα ή είναι πολύ δύσκολα, έχεις ένα χρόνο ζωής. Πού το βρίσκουν στο εξωτερικό? Στο εξωτερικό, αυτό που ξέρουμε εμείς σαν το καλύτερο από πλευράς ποιότητας, δραστικότητας προϊόντος, είναι στην Ισπανία. Αλλά μπορούν να το βρουν και από το διαδίκτυο. Στην Ισπανία επιτρέπεται η εξαγωγή? Στην Ισπανία είναι όλα νόμιμα εξαιρέσεις της εξαγωγής. Οπότε πηγαίνουν εκεί και το παίρνουν. Άρα όποιος έχει λεφτά πάει στην Ισπανία. Εγώ άκουσα τελευταία. Όποιος δεν έχει λεφτά μπαίνει στο διαδίκτυο. Όποιος δεν έχει λεφτά μπαίνει στο διαδίκτυο και βρίσκει. Ναι. Άκουσα τελευταία, και αυτό είναι μια μεγάλη στροφή, ότι στο Ισραήλ έχουν κάνει κλινικές κάναβης, ναι. Και μάλιστα είναι σε σύγκρουση το κράτος του Ισραήλ με τις εταιρείες που έχουν φτιάξει τα φάρμακα από λάδι κάναβης, γιατί οι εταιρείες θέλουν να τα εξάγουν τα φάρμακα αυτά στο εξωτερικό και η κυβέρνηση του Ισραήλ υποχρεώνει ότι όποιος έχει λεφτά ας έρθει εδώ να κάνει θεραπεία τέτοια. Για το Ισραήλ μπορώ να σας δώσω την πληροφορία ότι έχουμε 22.000 ασθενείς που παίρνουν νόμιμα κάναβη στο Ισραήλ. Και γι' αυτό το Ισραήλ θέλει μόνο σε ντόπιους να το χορηγεί. Εντάξει, όπως και στην Ισπανία απαγορεύεται η εξαγωγή, έτσι και στο Ισραήλ δεν επιτρέπεται να. Κάποιος που έχει πολλά λεφτά και που είναι γιατροί, τώρα ο Θεός. Σηκώνω τα χέρια. Μπορεί να πάει στο Ισραήλ και να πληρώσει? Μπορεί να πάει στο Ισραήλ και να πληρώσει. Ναι. Είναι ακριβά? Δεν θα το αρνηθούν. Κοιτάξτε, δεν έχω πάει, να σας πω, δεν ξέρω. Στη Βαρκελόνα πάντως είναι πιο απλά τα πράγματα. Ωραία. Εγώ συνεχίζω τις χαζές ερωτήσεις μου και σας ρωτάω. Παρακαλώ. Ο Steve Jobs. Ναι. Πού τα είχε τα φραγκάκια του, έτσι δεν είναι? Γιατί δεν θεραπεύτηκε? Γιατί πέθανε, τέλος πάντων? Δεν ξέρω αν εφάρμοσε θεραπευτική κάναβη, αλλά τα αποτελέσματα, για τους καρκίνους λέμε έτσι, τα αποτελέσματα στον καρκίνο είναι εξαρτημένα από 3 βασικούς παράγοντες. Ο κυριότερος είναι η δοσολογία. Ο δεύτερος είναι το στάδιο της νόσου και το τρίτο είναι η ηλικία του ασθενούς. Όσο πιο μεγάλος ο ασθενής είναι τόσο πιο δύσκολα τα πράγματα. Τόσο πιο δύσκολα. Ναι, όσο πιο μικρός, βρέφος δηλαδή, τα βρέφη έχουμε θαύματα. Σε 8 μήνες εξαφανίζονται, τουλάχιστον τα παραδείγματα που έχουμε, εντυπωσιακά. Γιατί είναι πιο αναπτυγμένο το ενδοκαναβινοειδές σύστημα. Μετά τα 50-60, το ενδοκαναβινοειδές σύστημα, που είναι το κεντρικό σύστημα προστασίας του οργανισμού, αυτό ρυθμίζει την ομοιότητα, σας το είπα, παθαίνει μια ατροφία σχετική.
μετά τα 50-60. Και ανάλογα με τον τρόπο ζωής. Τι είναι ομοιόσταση? Ομοιόσταση είναι η διατήρηση της ισορροπίας μεταξύ εσωτερικού και εξωτερικού περιβάλλοντος. Ό,τι αλλάζει δηλαδή που διαταράσσει αυτή την ισορροπία, το ενδοκαναβινόδιο σύστημα την αποκαθιστά. Οτιδήποτε. Θερμοκρασία, σπασμοί, πίεση, αρτηριακή, οτιδήποτε. Ζαχαρόδης διαβήτης. Ρωτάγατε για τις ασθένειες που. Ναι, ό,τι θέλετε. Αρθρίτιδα, βροχικό άσθμα. Και δεν μιλάμε για πόνους, δηλαδή κεφαλαλγία κλπ. Και το πιο σπουδαίο απ' όλα, ενώ η κάναβη έχει κατηγορηθεί ότι προκαλεί ψυχώσεις, δεν προκαλεί ψυχώσεις εκ του μειόντος, δηλαδή πρέπει να έχεις μια προηγούμενη κατάσταση ψύχωσης. Οπότε, όντας η κάναβη ψυχοδηλωτικό, δηλαδή εκδηλώνοντας την ψυχή, μπορεί να σου εκδηλώσει ένα ψυχοτικόμορφο. Μια ψυχοτικόμορφη συμπτώματα. Ναι. Ενώ το THC λοιπόν η κάναβη τα κάνει, το CBD, το άλλο δραστικό προϊόν, άλλο συστατικό λοιπόν, που μπορείτε να απομονωθεί. Έχει αποδειχθεί σαν φάρμακο το 2013, τώρα το ανακάλυψαν στη Γερμανία αυτό. Έχει αποδειχθεί σαν το καλύτερο αντιψυχωσικό φάρμακο. Εισάξιο του αλλοπεριδίν, χωρίς τις παρενέργειες που έχουν τα αντιψυχωσικά φάρμακα. Είπατε για τη Γερμανία. Ναι. Στη Γερμανία μπορείς να γράψεις στο ΙΚΑ της Γερμανίας κάναβη και να μην πληρώσεις και να πάει να την πάρεις από το φαρμακείο. Ξέρουμε ότι ναι, οι ασφάλειες σε κάποιες κρατήδια της Γερμανίας δίνουν αυτή τη δυνατότητα. Το τελευταίο που μπορώ να σας πω για τη Γερμανία είναι ότι το δικαστήριο, δεν θυμάμαι σε ποια πόλη, το ξέρεις Αντρέα, επέτρεψε σε ασθενείς οι οποίοι δεν είχαν χρήματα να παίρνουν από την Ισπέσσερα από τα φαρμακεία τα ειδικά κάναβη να καλλιεργούν για θεραπευτικούς λόγους. Οι ίδιοι στο σπίτι τους, μόνοι τους. Ναι. Αυτό δεν σας φαίνεται όπως εγώ. Στην Αμερική ήδη έχει εγκαθιδρυθεί αυτό το πράγμα. Στην Ισπανία είναι δεδομένο. Δηλαδή όλοι έχουν καλλιέργειες. Στην Ισπανία έχουν το ενδιαφέρον ότι είναι οι πιο καλές κοινωνικές λέσκες κάναβης. Όπου πηγαίνουν οι χρήστες, γράφονται μέλη και έχουν τη δυνατότητα να προμηθεύονται και να ελέγχουν και την παραγωγή. Οι κοινωνικές λέσκες κάναβης είναι η καλύτερη μέθοδος σε σχέση με τις εταιρείες. Αντί να το πουλάνε εταιρείες, οι χρήστες φτιάχνουν μια λέσχη και ελέγχουν οι ίδιοι την παραγωγή τους και δεν τους κοστίζει και τίποτα. Αυτό δεν έχει κάποιες προδιαγραφές. Δηλαδή, εσύ έχεις ζάχαρο και εγώ έχω σκλήρηση κατά πλάκας. Ναι. Μπορούμε να πάμε να πάρουμε όσο κάναβη θέλουμε, δεν πρέπει να πάρουμε δοσολογία, να μας πει ο γιατρός ότι θα πάρετε τόσες σταγόνες λάδι επί τόσες μέρες, ανάλογα με τη... Υπάρχουν πολλοί γιατροί και στην Αμερική και στην Ισπανία. Στην Ισπανία τη βάζουν να φτιάξουν κλινική τον άλλο μήνα. Κλινική κάναβη. Ναι, κλινική κάναβη, αλλά και στην Αμερική υπάρχουν ήδη. Στην Αμερική γίνεται το χαμός. Δεν είναι επικίνδυνο για κάποιον ο οποίος βρίσκεται σε απόγνωση. Ναι. Και λέει, όχι κάναβη, να δοκιμάσω ό,τι είναι δυνατό. Ναι. Χαρτορίχτερες, μάγους κλπ. Να πάει να πάρει μια ποσότητα ή μια ποιότητα που δεν αντιστοιχεί σε αυτό που χρειάζεται ο ίδιος. Ναι, αυτό πρέπει να το πει ο γιατρός, φυσικά. Υπάρχουν εξειδικευμένοι γιατροί, εκτός από εσάς και μερικούς ακόμα. Υπάρχουν. Ο Ιατρικός Σύλλογος Αθηνών. Στην ιατρική γίνεται ο χαμός. Στην Αμερική γίνεται ο χαμός. Όχι στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα έχει δίκιο ο Ανδρέας. Τι γίνεται με τον Ιατρικό Σύλλογο, τι θέση παίρνει? Ο Ιατρικός Σύλλογος στην Ελλάδα έχει πάρει μια θέση η οποία είναι περίεργη. Δηλαδή είπε ότι η κάναβη δεν έχει θεραπευτική χρήση. Αυτό το έβγαλε ανακοίνωση πέρυσι μετά την εκδήλωση που έγινε στο Σύνταγμα για την νόμιμη κάναβη. Ναι. Για την φαρμακευτική κάναβη και τη γλωσσική, και δηλώθηκε μετά από πιέσεις φυσικά πολιτικές, έβγαλε μια ανακοίνωση ο Ιατρικός Σύλλογος ότι η κάναβη δεν έχει θεραπευτικές επιδράσεις. Καλά, τώρα... αυτό έλεγε και στην Αμερική και άλλαξε γνώμη και μάλιστα και ο Σύλλογος των Οικογενειακών Γιατρών. Ναι. Και αυτή είναι η ερώτησή μου. Και ο Σύλλογος των Οικογενειακών Γιατρών που είναι ρεπουμπλικάνοι, δεν είναι δημοκρατικοί. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Ξαφνικά γυρίζει η Αμερική ανάποδα και αποδέχεται τις απόψεις που έχει ο Οικονομόπουλος, ο Γρίβας και διάφοροι μειοψηφούντες γιατροί σε όλο τον κόσμο. Και κάνει δημοψηφίσματα σε 26 πολιτείες. 25. Ναι. Λοιπόν, πίσω από το δημοψήφισμα δεν είναι ο Σόρος, φαρμακευτικές εταιρείες που έχουν αλλάξει γραμμή και λένε τώρα θα καλλιεργήσουμε κάναβη. Ναι. Δεν είναι συμφέροντα. Δηλαδή μπορεί στην Αλάσκα, που είναι μια πολιτεία την οποία ελέγχουν οι Ρεπουμπλικάνοι, να βγαίνει στο δημοψήφισμα, να ψηφίζει ο λαός και να υπέρ της κάναβης. Μα δεν έχει σχέση αν είναι Ρεπουμπλικάνοι πλέον, αν είναι δημοκρατικοί. Έχει σχέση ότι οι άνθρωποι βρίσκουν την υγειά τους με το φάρμακο, πεθαίνουν και βρίσκουν την υγειά τους και δεν είναι θέμα πλέον πολιτικής, είναι θέμα ιατρικής. Δηλαδή στην Ελλάδα είμαστε οπισθοδρομικοί. Αν γινόταν ένα δημοψήφισμα στην Ελλάδα, θα ψηφίζαμε. Εσύ θα ψήφισες ναι. Εξαρτάται. Η φαρμακευτική κάναβη. Τι θα ψήφιζε ο κόσμος? Ο κόσμος θα ψήφιζε όχι στην νομιμοποίηση. Γιατί πιστεύω
Γιατί ο κόσμος έχει ακόμα υφίσταται την πλήση εγκέφαλου, την οποία έχει υποστεί 2 δεκαετίες τώρα συνεχώς, για να μην πω από το 1936 και πριν από το 1936 κιόλας. Ήδη από το 1910 κατηγορούσαν την κάναβη. Τους αλίτες, τους χασικλίδες, τους έτσι φτιάχνανε το κλίμα για την απαγόρευση. Που από το εξωτερικό είχε έρθει αυτό. Λοιπόν, οι πολίτες στην Ελλάδα αγνοούντες την πραγματικότητα. Έχουν υποστεί την πλήση εγκέφαλου, τόσα χρόνια μαύρος θάνατος, το χασίσι σκοτώνει κλπ. Θέλω να σας πω κάτι. Γιατρέ, σας διακόπτω να σας πω κάτι, μάλλον θα σας το πω μετά το διάλειμμα, γιατί το θεωρώ πολύ σημαντικό. Τώρα θα περιμένετε να δείτε τι θεωρώ σημαντικό, γιατί θα κάνουμε διάλειμμα. Ήρθαμε. Κάναμε πολύ λίγο. Και σας λέω λοιπόν, τι νομίζω εγώ από αυτά που συζητάμε τόση ώρα και το συζητάμε, και δεν το λέω σε μορφή ερώτησης. Νομίζω λοιπόν ότι η αποενοχοποίηση σε ό,τι αφορά ευεργετικές ιδιότητες οποιοδήποτε θέματος έρχεται όταν μπορεί ο καθένας να λέει, άσχετα από το τι πιστεύει εκείνος για τη χρήση της συνδικής κάναβης ή της οποιασδήποτε άλλης κατάστασης ξεφεύγει από το κοινό μέτρο, να μπορεί να είναι υπέρ και να μπορεί να διακρίνει το άλλο κομμάτι. Δηλαδή, εμένα δεν με ενδιαφέρει καθόλου, και προσωπικά και γενικά, δεν με ενδιαφέρει το θέμα της συνδικής κάναβης καθόλου προσωπικά. Μου είναι παντελώς αδιάφορο. Ωστόσο, στέκομαι με μεγάλη προσοχή να ακούσω αυτό που λέτε και που μπορεί να χρησιμεύσει στη ζωή μου και στη ζωή των ανθρώπων που είναι γύρω μου και γενικότερα, που αφορά τη γλωστική κάναβη. Η βιομηχανική κάναβη. Και βεβαίως, ακόμη περισσότερο τη φαρμακευτική. Και αυτό σημαίνει ότι σας δίνω πολύ μεγάλη προσοχή, ακριβώς επειδή είστε ένας επιστήμονας και θεωρώ ότι αυτά τα πράγματα που φέρετε ως άποψη είναι διαπιστωμένα. Διαπιστωμένα πλήρως και τα γράφουμε στο βιβλίο. Μπορεί να τα ελέγξουμε δηλαδή. Ακριβώς. Ένας από τους 1000 που υπέγραψαν μια πρόταση στη Βουλή για να νομιμοποιηθεί η θεραπευτική κάναβη είναι ο Πρωθυπουργός σε νεαρότερη ηλικία, ο Αλέξης Τσίπρας. Η Ελλάδα είναι μία από τις λίγες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δεν έχει νομιμοποιήσει τη θεραπευτική κάναβη. Δηλαδή βλέπουμε ακόμα. Γιατί είπατε προηγουμένως ότι αν γίνει δημοψήφισμα στην Ελλάδα, ο κόσμος θα ψηφίσει όχι στη θεραπευτική κάναβη. Αυτή τη στιγμή. Αν γίνει σε ένα χρόνο, δεν ξέρω. Γιατί στο Κολοράντο είναι πιο ενημερωμένοι στο Κολοράντο που ψηφίσανε ναι. Και ο ΣΥΡΙΖΑ δεν φέρνει το νομοσχέδιο που είχε υποσχεθεί, γιατί 20 βουλευτές πρότειναν στη Βουλή να προχωρήσει το νομοσχέδιο. Δεν φέρνει το νομοσχέδιο για την νομιμοποίηση της κάναβης, γιατί πιστεύει ότι η πλειονότητα της κοινής γνώμης είναι αντίθετη. Ναι. Ακόμα. Το ίδιο είχε και στην Αμερική. Στην Αμερική μέσα σε μια δεκαετία άλλαξε το κλίμα τελείως. Το ίδιο και στην Ελλάδα. Εγώ λέω ότι μπορεί να αλλάξει σε 2 χρόνια μέσα στην Ελλάδα. Γιατί τώρα έχει αρχίσει να παρουσιάζεται η αλήθεια. Τώρα είναι νόμιμη για ιατρική χρήση και βλέπουμε αποτελέσματα ιατρικά. Τελείως είναι θέμα προστασίας της υγείας. Και είναι τα παραμύθια δηλαδή περί. Γιατί όμως αυτή είναι μια αλήθεια που την αμφισβητεί ο Ιατρικός Σύλλογος. Δεν την αμφισβητεί. Ο Ιατρικός Σύλλογος έβαλε μια ανακοίνωση κάτω από πολιτικές πιέσεις προφανώς. Γιατί όλα τα δεδομένα που έχουμε τα επιστημονικά δεν μπορούν να αρνηθούν. Την επιληψία, τη κλίνηση κατά πλάκα, την ψωρίαση, παιδιά. Ψωρίαση. Επάλυψη. Δηλαδή, κάναμε και εξαφανίζεται την ψωρίαση. Γιατί λοιπόν μπαίνει ένα άλλο δεδομένο ως. Πώς να το πω. Τίθεται σε προτεραιότητα από ένα Υπουργείο Υγείας ένα άλλο δεδομένο από το δεδομένο που λέει ότι εδώ ρε παιδιά έχουμε ανακαλύψει. Κοιτάξτε, το πιθανότερο είναι, από ό,τι επαφές έχουμε με το Υπουργείο Υγείας, το πιθανότερο είναι ότι θα νομιμοποιηθούν σύντομα τα φαρμακευτικά σκευάσματα τα οποία κυκλοφορούν στην Ευρώπη. Sativex, Marinol και διάφορα άλλα ονόματα μιλάμε, τα οποία έχουν την ιδιότητα να περιέχουν THC και CBD σε κάποιες αναλογίες, αλλά δεν περιέχουν τα άλλα καναβινοειδή, τα 80 τόσα που υπάρχουν. Έχουν απομονώσει 2 συστατικά δηλαδή και γι' αυτό. Τα πιο χρήσιμα δηλαδή. Γι' αυτό και λέμε ότι ο καλύτερος τρόπος παραγωγής των φαρμάκων δεν είναι οι φαρμακευτικές εταιρείες, είναι το λάδι. Το οποίο, εντάξει, μπορεί να το φτιάξουν οι φαρμακευτικές εταιρείες, δεν το φτιάχνουν όμως. Το λάδι το οποίο βρίσκεται από αυτόνομους παρασκευαστές. Το λάδι και πλέον έχουμε ένα. Το λάδι πώς βγαίνει το λάδι της κάναβης? Το λάδι βγαίνει με αλκοόλ. Υπάρχουν πολλοί τρόποι που φτιάχνεις το λάδι. Από τα φύλλα βγαίνει δηλαδή? Από τις φούντες. Από τη φούντα. Ναι.
Και βγαίνει το λάδι κάναβης. Με αλκοόλ γίνει η καλύτερη διάλυση, με πάγο μπορεί να είναι μια άλλη δίληση, Πάντως, αυτό που διαβάσαμε στις εφημερίδες και στο διαδίκτυο είναι ότι στον Καναδά, που νομιμοποιήθηκε η ιατρική κάναβης, βάλανε πολύ αυστηρές προδιαγραφές. Δηλαδή, είπανε, ας πούμε, ότι δεν πρέπει να έχει βαριά μέταλλα. Ότι πολύ σκληρούς όρους στις εταιρείες που ανέλαβαν αυτό το πράγμα. Και πολύ καλά κάνανε. Και φαντάζομαι το ίδιο έγινε και στην Ιταλία με το στρατό που ανέλαβε ο στρατός. Ναι, γιατί κάθε καινούριο φάρμακο πρέπει να είναι ελεγμένο. Δηλαδή δεν είναι επικίνδυνο για τους ανθρώπους που βρίσκονται σε απόγνωση. Γιατί αυτή τη στιγμή μας βλέπουν άνθρωποι οι οποίοι σου λένε να πάρω αυτό, έχω καρκίνο, έχω σκλήρης κατά πλάκας. Να ενεργήσουν μέσω του ίντερνετ από μόνοι τους. Δηλαδή, ποια δόση θα πάρουν, ποιο φάρμακο. Ναι. Αν αποφασίσουν βέβαια. Αν αποφασίσουν να ξεκινήσουν την θεραπεία με κάναβη, το πρώτο το οποίο θα πάρουν, ό,τι και να έχουν, είναι το CBD. Είναι η καναβιδιόλη, η οποία δεν είναι ποινικά κολάσιμη και δεν έχει ψυχοτρόπο επίδραση. Αυτό για να ενισχύσουμε το ενδοκαναβινοειδές σύστημα. Μετά, ανάλογα με την πάθηση. Από ποια πιστοποιημένη εταιρεία, δηλαδή. Υπάρχει μια δανεική, η οποία σε παγκόσμιο επίπεδο είναι καλύτερη. Εντόκα. Η Ντόκα. Εντόκα.com. Δανέζικη εταιρεία. Άλλοι πάνε στο Κολοράντο, ας πούμε. Άλλοι πάνε στο. Στην Αμερική είναι καλύτερη. Στην Αμερική είναι καλύτερα. Γιατί υπάρχει πλήρης έλεγχος, υπάρχει ελευθερία. Δεν υπάρχει δυσκολία να βρεις το φαρμακό σου, να ελέγξεις την ποιότητά σου. Η απαγόρευση και η παρανομία μας απαγορεύει να ελέγχουμε την ποιότητα των προϊόντων που γίνονται σε συνήθειες Άρα παρανομίας. λοιπόν, αν κάποιος αποφασίσει να πάει στο εξωτερικό, οκ. Αν αποφασίσει να πάρει εδώ, είναι παράνομο, ας πούμε. Είναι παράνομο. Είναι παράνομο. Και ακόμα αν έρθει, ας πούμε. Είναι παράνομο, μόλις είπατε ότι δεν είναι ποινικά κολάσιμο. Το CBD δεν είναι. Μιλάμε για αυτήν την ουσία. Το CBD δεν είναι ποινικά κολάσιμο. Το λάδι όμως είναι. Το CBD δεν κάνει όμως για τους καρκινοπαθείς. Μόνο για τους καρκίνους του μαστού. Μόνο για τους καρκίνους του μαστού και σε αρχικό στάδιο. Ναι. Όλοι οι άλλοι καρκίνοι θέλουν και THC. Θέλουν και DHC. Το οποίο DHC από ό,τι καταλάβαμε. Πάνω από 0,2% είναι παράνομο. Είναι μια ουσία η οποία προκαλεί. Ψυχοτρόπο επίδραση. Έχει ψυχοτρόπο επίδραση. Πάντως, αν υπάρχει ένα σκεύασμα, το οποίο έχει και THC που προκαλεί ψυχοτρόπο και CBD το οποίο είναι αντίθετο, όσο πιο πολύ CBD έχει, τόσο λιγότερο ψυχοτρόπο επίδραση. Και είναι κάποιος στην Ελλάδα που δεν έχει ένα γιατρό να το συμβουλέψει, που μπαίνει στο διαδίκτυο, πάει πώς το λένε, στο Σαν Φραντζίσκο, που έχει κλινικές και παραγγέλνει από μια κλινική του Σαν Φραντζίσκο ή από μια. Άμα πάει σε κλινική, θα κάτσει και στην κλινική. Όχι, μέσω ίντερνετ που λέτε. Ναι. Και παραγγέλνει και του τα στέλνουν. Δεν είναι επικίνδυνο αν δεν έχει ένα γιατρό. Αν δεν έχει. Κοιτάξτε, τώρα η κάναβη δεν έχει πεθάνει κανένας. Χιλιάδες χρόνια τώρα δεν έχει πεθάνει ποτέ κανένας από κάναβη. Ούτε υπάρχει αντέμιξη μεταξύ της φαρμακευτικής κάναβης και κάποιας χημειοθεραπείας ή ακτινοβολίας ή άλλης φαρμακευτικής αγωγής. Δεν υπάρχει καμία αντέμιξη. Μόνο η αντέμιξη που έχουμε με την κάναβη είναι το αλκοόλ. Δεν πάει η κάναβη με το αλκοόλ. Δεν πάει η κάναβη με το αλκοόλ. Μιλάμε, τώρα και πάλι μιλάμε για τη χρήση της κάναβης, της ειδικής κάναβης ή της φαρμακευτικής. Μιλάμε για τη φαρμακευτική κάναβη. Άρα κάνει. Συνέργεια, δεν πάει contradiction. Αυτά βέβαια όλα νομίζω ότι εντάσσονται σε ένα πλαίσιο που αφορούν το γιατρό μας, έτσι. Ναι. Δεν είναι ότι άντε μου την παράει εμένα και αρχίζω στο ίντερνετ. Τώρα, κοιτάξτε, όντας παράνομο το φαρμακευτικό. Πόσοι άνθρωποι παίρνουν στην Ελλάδα, πώς πιστεύετε ότι είναι χρήστες κάναβης και πόσοι πιστεύετε ότι. Χρήστες κάναβης ή ασθενείς που κάνουν. Όχι, πόσοι είναι χρήστες ή περιστασιακοί χρήστες και πόσοι πιστεύετε ότι είναι αυτοί που χρησιμοποιούν φαρμακευτική κάναβη με παράνομη οδό από χώρες που επιτρέπεται στο εξωτερικό, από την Αμερική, από τον Καναδά, από την Αυστραλία, από τη Γερμανία. Οι στατιστικές που έχουν δημοσιευθεί αναφέρουν για χρήστες κάναβης ένα 10% του πληθυσμού. Ένα 10% του πληθυσμού, γύρω στο 1 εκατομμύριο δηλαδή. Από αυτούς, άλλοι είναι τακτικοί, άλλοι είναι περιστασιακοί, αλλά εντάξει, είναι σχεδόν μόνιμοι. Αυτοί που χρησιμοποιούν φαρμακευτική κάναβη, τώρα τελευταία έγινε γνωστό η θεραπευτική της δραστηριότητα στην Ελλάδα. Να είναι, ξέρω εγώ τι, 500 άνθρωποι, 600, δεν μπορώ να ξέρω. Γιατί δεν. Αλλά υπολογίζω περίπου από τη. Τόσο λίγοι. Γιατί δεν το έχουν μάθει. Μπορεί να είναι και περισσότερο. Δεν ξέρω. Υπολογίζω τώρα ένα νούμερο, 500-600. Όχι. Αυτοί που πάνε στο εξωτερικό είναι πολλοί. Δεν ξέρω αν πηγαίνουν στο εξωτερικό για κάναβη.
Εννοείται πηγαίνουν στο εξωτερικό, σε κέντρα θεραπευτικής κέντρα κάναβης. που μαζί με τα άλλα, γιατί δίνεται συνδυαστικά. Μαζί με τα άλλα, ας πούμε, σου κάνουν χημειοθεραπεία, ας πούμε, και σου λένε πάρε και στη Γερμανία και Ελλάδα κάναβης. Αυτό λοιπόν είναι σημαντικό. Σημαίνει, ωραία ερώτηση είναι αυτή, σημαίνει ότι ένας άνθρωπος ο οποίος πάσχει πιθανόν από καρκίνο, ήθελα να σας ρωτήσω και αυτό που είπατε, με αφορά ως γυναίκα που είπατε για τον καρκίνο του στήθους. Δεν σημαίνει λοιπόν ότι πηγαίνω στο γιατρό μου και μου λέει σταμάτα τις χημειοθεραπείες, σταμάτα τις ακτινοβολίες, σταμάτα ό,τι άλλο κάνεις, γιατί θα σε σώσει αυτό. Όχι, δεν μιλάμε για τέτοιο πράγμα. Δεν υπάρχει αντένδειξη. Μπορεί να κάνει και τις χημειοθεραπείες. Εγώ σε γιατρό δεν μπορώ να πω μην κάνει τη χημειοθεραπεία, θα πω κάνει τη χημειοθεραπείες. Να ξέρετε όμως τις παρενέργειες χημειοθεραπείες τις αντιμετωπίζει. Μάλιστα. Άρα είναι θα μπορούσαμε να το πούμε, να το χαρακτηρίσουμε μια συμπληρωματική θεραπευτική αγωγή. Ποιες παρενέργειες της χημειοθεραπείας αντιμετωπίζει? Κυρίως τους έμετους και την καχυεξία. Και την καχυεξία. Μάλιστα. Είναι πανάκια, δηλαδή είμαστε σίγουροι, είναι ένα καινούριο θεραπευτικό μέσο, το οποίο δεν έχουν γίνει πάρα πολλές έρευνες σε βάθος. Δηλαδή δεν ξέρουμε, από το 1993, ναι, δεν είναι καινούριο, είναι... Τώρα βγαίνει στη βιομηχανία, στη μεγάλη παραγωγή. Γίνονται έρευνες για όλες τις ασθένειες και βρίσκουμε για όλες τις ασθένειες να έχει θεραπευτική επίδραση. Δηλαδή είναι κάτι αδιανόητο. Αλλά είναι το ενδοκαναβινοειδές σύστημα που την κάνει τη δουλειά. Δεν είναι η κάναβη. Η κάναβη βοηθάει, ενισχύει και μιμείται το ενδοκαναβινοειδές. Αν δεν υπήρχε το ενδοκαναβινοειδές σύστημα, ενδεχόμενα η κάναβη να μην έχει καμία θεραπευτική επίδραση. Αυτό δηλαδή εννοείται που διαθέτει ο κάθε ανθρώπος. Που παράγει ο οργανισμός μας καναβινοειδή. Αυτό είναι κεντρικό για την προστασία της υγείας. Από εκεί άλλαξε η εικόνα όλη για την κάναβη. Μόλις ανακαλύφθηκε ότι ο οργανισμός μας παράγει καναβινοειδή και είναι προστατευτικά για την υγεία. Η φράση που έχει πει ένας διάσημος νευροβιολόγος, ο Ντιμάρτζο, είναι τι μας κάνουν τα καναβινοειδή, μας κάνουν να τρώμε. Εάν μπλοκάρουμε τους καναβινοειδείς, κόβεται η όρεξη. Μας κάνουν να τρώμε, μας κάνουν να κοιμούμαστε, χαλαρώνουμε, ξεχνάμε και μας προστατεύει. Το ξεχνάμε το λέμε θεραπευτικά. Η θεραπεία της κάναβης είναι η πρώτη για το post-traumatic disorder, το λέμε, δηλαδή μετατραυματική ψύχωση, διαταραχή. Και η κάναβη τη θεραπεύει. Γιατί είναι μνήμες από έντονα γεγονότα, βία, επεισόδια, πολέμους, βιασμούς και τέτοια κλπ. Τα οποία απασχολούν. Αυτή είναι η ασθένεια, ότι είναι μόνιμο ασθενής κολλημένος σε αυτά τα τραυματικά γεγονότα. Και με την κάναβη απαλύνεται η κατάσταση και θεραπεύει. Αυτό τα ενδοκαναβιδοειδή υποδοχής που έχουμε στον οργανισμό μας ανακαλύφθηκαν το 1993. Το 1993. Μέχρι τώρα. Πόσο έχει προχωρήσει, τι ξέρουμε, πού είναι, ας πούμε, για δείξτε μας, τι είναι, πού είναι αυτή η υποδοχή και τι κάνουν. Η υποδοχή αυτή είναι σε όλο το σώμα. Είναι δύο ειδών, CB1, CB2, έτσι τους λέμε. Η CB1 είναι αυτοί που φτιάχνουν και τη μαστούρα και βοηθάνε τον πόνο και διάφορα, και η CB2 είναι στο νοσοποιητικό σύστημα και γι' αυτό έχουμε και θεραπείες της κλίσης κατά πλάκα σε διάφορες παθήσεις του νοσοποιητικού και στην Δηλαδή το CB1 που λέτε εσείς, ναι, είναι ψυχοτρόπο. Όχι, είναι κάτι που το παράγει ο οργανισμός μας. Όχι, το CB1 είναι η κλειδαριά. Ναι, που τη φτιάχνουν τα κύτταρα, είναι φτιαγμένα με κλειδαριές τέτοιες. Η ουσία, το ενδοκαναβινοειδές, ένα ανταμίδι παραδείγματος χάρη, που είναι ένα βασικό ενδοκαναβινοειδές, πηγαίνει τσουπ και μπαίνει μέσα στην κλειδαριά. Και αρχίζει η κλειδαριά πλέον να ενεργοποιείται και κάνει όλες τις αναλγητική θεραπεία και άλλες. Μάλιστα. Ναι, είναι ένα σύστημα που μεταδίδει πληροφορίες, θα το πω αλλιώς, σε όλο τον οργανισμό. Πληροφορίες θεραπευτικές για την αποκατάσταση της ομοιόστασης. Αυτή είναι η στόχευση. Πόσο υπάρχουν πολλές εναλλακτικές θεραπείες, οι οποίες ήταν οι θεραπείες άλλων πολιτισμών. Είναι η Αγιουβέρδα, την οποία έχουν, είναι η ιατρική των Ινδών. Ναι. Είναι ο βελονισμός, η ιατρική που έχουν οι Κινέζοι και άλλες χώρες της Ασίας. Αυτά στην Ελλάδα ήταν απαγορευμένα. Μου έλεγε ο Λουπασάκης, ο Αλέξανδρος, που ήταν από τους πρώτους Έλληνες βελονιστές και είχε γράψει το βιβλίο, ότι το 80 τους κυνηγάγανε που κάνανε βελονισμό στην Ελλάδα. Οκ, περνάνε τα χρόνια, μερικά πράγματα τα ενσωματώνουμε. Τώρα, άμα πεις Αγιουβέρδα ή βελονισμό στην Ελλάδα, είναι πάρα πολύ γνωστό. Είναι εναλλακτική μορφή όμως. Είναι εναλλακτική μορφή. Εντάσσεται εκεί και αυτό που λέτε. Εντάσσεται εκεί. Αυτή είναι η ερώτηση που έκανε η Μυρτώ. Εντάσσεται, είναι εναλλακτική θεραπεία η κάναβη ή είναι
κανονική θεραπεία, δηλαδή κυρίαρχη θεραπεία. Mainstream. Και εάν χρησιμοποιείται σε συνδυασμό με άλλες θεραπείες, μπορεί να θεωρηθεί εναλλακτική. Εάν είναι μόνη της, είναι η θεραπεία. Εξαρτάται από την πάθηση. Εγώ δεν το κατάλαβα. Κάποιοι ασθενείς, παραδείγματος χάρη, δεν θέλουν να κάνουν χημειοθεραπεία. Ναι. Γιατί φοβούνται τις παρενέργειες. Τα 80% των ογκολόγων εξάλλου δεν θα κάνουν ποτέ χημειοθεραπεία οι ίδιοι συγγενείς τους, όπως έχουν δηλώσει. Για τις παρενέργειες. Ναι. Η χημειοθεραπεία έχει μια θετική επίδραση, στα αρχικά τουλάχιστον στάδια, αλλά τίποτα δεν μπορεί να μας αποκλείσει τις μεταστάσεις στη συνέχεια. Λοιπόν, το λάδι της κάναβης, η θεραπεία της κάναβης μπορεί να χρησιμοποιείται μαζί με χημειοθεραπεία. Και συνήθως τα αποτελέσματα που έχουμε συνδυασμένα είναι καλά. Ναι. Σας είπα, έχουμε παραδείγματα. Και αυτοί που λένε ότι εγώ δεν κάνω χημειοθεραπεία, θα πάρω λάδι κάναβης, έχουμε στατιστικά, δηλαδή για τα αποτελέσματα. Έχουν γίνει κάποιες έρευνες σε βάθος και λέμε ότι στους 100 ασθενείς είχαμε αυτό το αποτέλεσμα. Εγώ τους ασθενείς αυτούς που ξέρω, μόνο έναν ξέρω που δεν κάνει χημειοθεραπεία, αλλά αυτός είναι πρόσφατος, δεν μπορώ να ξέρω, θα το δούμε στην εξέλιξή του. Οι υπόλοιποι ασθενείς καρκίνους που ξέρω, ας πούμε, κάνουν μαζί και χημειοθεραπεία και παίρνουν λάδι. Και έχουν μεγαλύτερη επιβίωση. Όσοι φτάσουν στη θεραπευτική δόση, τουλάχιστον από τα στοιχεία που έχουμε από το εξωτερικό, έχουμε εντυπωσιακά αποτελέσματα. Είπατε ότι οι έρευνες αυτές ξεκινήσανε το 89. Από το 89 έχει... Οι έρευνες δεν ξεκίνησαν από το 1964. Όχι, από το 89 βρέθηκε το κανοβιδοειδή στον οργανισμό. 88 με 93 έγινε η μέσα σε τόσα χρόνια έχουμε κάποιες μεγάλες έρευνες που να αφορούν ένα κομμάτι του πληθυσμού, δηλαδή να έχουν πάρει 1.000 ανθρώπους, να έχουν πάρει φαρμακευτική κάναβη, άλλοι να την έχουν πάρει μαζί με τις κανονικές θεραπείες, άλλοι να έχουν πάρει μόνο και να έχουν βγει κάποια αποτελέσματα τέτοια. Και σε διάφορες ασθένειες. Έχουμε τέτοια στατιστικά αποτελέσματα, αλλά δεν έχουμε μεμονωμένα περιστατικά. Δηλαδή, οι κλινικές έρευνες είναι σε κάποιον ασθενή. Ένα ασθενή. Δεν έχουμε μεγάλο αριθμό ασθενών. Έχουμε όχι από πανεπιστημιακά και επίσημα, από πρακτικά από τους θεραπευτές. Άρα δεν έχουμε επίσημα από πανεπιστημιακές έρευνες. Αυτό είναι σημαντικό να το πούμε. Έχουμε πανεπιστημιακές έρευνες σε μεμονωμένα περιστατικά, όπου βλέπουμε να έχει αποτέλεσμα. Ναι. Τα πρώτα πειράματα ξεκίνησαν στην Ισπανία, έγινε η πρώτη αντικαρκινική έρευνα σε ποντίκια. Είχαν καρκίνο στον εγκέφαλο και τους κάνανε ένεση στον εγκέφαλο, ένεση με THC. Λοιπόν, από τα 6 ποντίκια, στα 3, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, είχε εξαφανιστεί τελείως ο όγκος. Φυσικά τα σκότωσαν για να κάνουν βιοψία, να δούνε. Δηλαδή, να δουν τι θα γίνει. Ήταν το πρώτο πείραμα το οποίο έγινε και το οποίο σοκάρισε και ξεκίνησαν μετά να κάνουν έρευνες σε ανθρώπους. Αλλά λόγω της απαγόρευσης και λόγω των δυσκολιών που υπήρχαν όλα αυτά τα χρόνια, ο Ρικ Σίμψον έκανε βασική δουλειά στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εξού και το λάδι Ρικ Σίμψον Oil. Αυτός ανακάλυψε τη θεραπευτική δράση του λαδιού, ειδικά του λαδιού, όχι THC και CBD. Και άρχισε να το μοιράζει, θεράπευσε ο ίδιος παθήσεις που είχε και άρχισε να το μοιράζει. Δηλαδή δωρεάν δηλαδή. Σε διάφορες και έγινε ο χαμός, είδαν αποτελέσματα και έτσι ξεκίνησε η ιστορία. Πάντως, γιατρέ, μέχρι πριν 10 χρόνια, αυτό που λέγανε είναι αν έχεις γλαύκομα να πας στην Καλιφόρνια να σου δώσουν λάδι κάναβης ή να καπνίσεις η κάναβη, γιατί η κάναβη αντιμετωπίζει το γλαύκομα. Ήταν το πιο γνωστό. Για τον καρκίνο είναι πολύ πρόσφατο ότι αντιμετωπίζει τον καρκίνο. Ναι, τελευταία. Και είναι και πολύ επικίνδυνο να το λέμε. Γενικά πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. με αυτά που... Η ιστορία είναι ως εξής. Μόνο άμα γίνει νόμο μπορούμε να είμαστε σίγουροι για τον έλεγχο της ποιότητας των προϊόντων και για τα αποτελέσματα και για τις συνθήκες και για όλα να τα δούμε καθαρά. Γιατί να γίνει νόμο? Γιατί είναι φάρμακο το οποίο μας προστατεύει και αν σκεφτούμε ότι αναπτύσσεται στο ανθρώπινο σώμα το ενδοκαναβιδές από την εμβρυϊκή ηλικία, πριν το έμβριο ακόμα κατέβει και κολλήσει στη μήτρα για να πάρει ενδοκαναβιδί από τη μήτρα της μάνας του. Έχει φτιάξει καναβοκλειδαριές. Ενώ κατεβαίνει ακόμα από τον αγωγό, δηλαδή αδιανόητο. Μετά, όταν γεννιέται τον αγέννητο, τα παίρνει τα ενδοκαναβιδί από το θυλασμό, από το γάλα της μάνας του. Και μετά, μέσα στον πρώτο χρόνο, ο άνθρωπος το έχει φτιάξει. Έχει ενδοκαναβιδοειδή το γάλα της μάνας? Γεμάτο. Μάλιστα. Γεμάτο. Το ήξερες αυτό? Όχι. Δεν το ήξερα. Ούτε ήξερα ότι δεν ξέρουμε γιατί. Τώρα τα μαθαίνουμε. Τώρα γίνεται η έρευνα. Τώρα δηλαδή έχουμε τρελαθεί. Όλοι δηλαδή έχουμε τρελαθεί. Δεν το πιστεύουμε. Εγώ τα μελετάω 40 χρόνια τώρα. Δεν το πιστεύω αυτό που βλέπω μπροστά μου. Ωραία, άρα... Εγώ θα επιστρέψω στην ίδια ερώτηση που δεν έχω καλυφθεί. Ναι, τελειώνουμε. Ναι. Λοιπόν, στην ίδια ερώτηση. Μου φαίνεται λίγο περίεργο και ύποπτο
να γίνονται δημοψηφίσματα σε τόσες πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών και σε όλες να βγαίνει ναι στην κάναβη, χωρίς από πίσω να είναι φαρμακευτικές εταιρείες και συμφέροντα. Δεν μπορεί να γίνει αυτή η στροφή στην Αμερική τόσο αθώα, τόσο ρομαντικά, μια επανάσταση. Ούτε αθώα ούτε ρομαντικά. Έχει ξεκινήσει από τη δεκαετία του 60, έτσι, με το κίνημα του hippies και τα γενικότερα. Άρχισε να διαμορφώνεται μια κοινή γνώμη. Αντιδραστικά, ξανά πάλι προοδευτικά. Όλο αυτό το διάστημα, 50 χρόνια τώρα, μισό αιώνα, γίνεται δουλειά στις ΗΠΑ ειδικά και στην Ευρώπη. Και στην Ιταλία γίνει κλπ. Στην Καλιφόρνια, δεν έχει γίνει στην Ελλάδα. Στην Καλιφόρνια το καταλαβαίνω. Ναι. Στην Αλάσκα δεν το καταλαβαίνω πώς η Αλάσκα ψήφισε. Οι πολίτες της Αλάσκας πήγανε και ψηφίσανε ναι στην ιατρική κάναβη σε μεγάλο δημοψήφισμα. Δεν ψήφισανε ναι στην ιατρική κάναβη μόνο. Ψήφισανε ότι... ναι στην ψυχαγωγική κάναβη. Ναι, και στην ψυχαγωγική, δηλαδή να καπνίζεις κάναβη. Ψηφίσανε στην Αλάσκα. Η Αλάσκα είναι μία από τις 5 πολιτείες των ΗΠΑ που επιτρέπεται και ψυχαγωγική χρήση. Αλλά στην Αλάσκα είναι λογικό και φυσικό. Άνθρωποι μέσα στα χιόνια, μέσα στο σκοτάδι, κλεισμένοι, κατά κάποιο τρόπο τι πιο φυσικό, ας πούμε, ζητήσουν και να έχουν ένα ψυχαγωγικό μέσο. Τελευταία ερώτηση να τελειώσουμε. Το οποίο είναι λιγότερο επικίνδυνο από το αλκοόλ. Δεν συζητάμε δηλαδή. Αυτή τη στιγμή το αλκοόλ είναι νόμιμο και χιλιάδες θανάτους δεν μπορούμε να συζητάμε. Επειδή δεν έχουμε χρόνο, απλώς εμένα και πάλι σας το λέω σαν να μην κάνουμε εκπομπή, όλα αυτά τα διλήμματα έχουν αρχίσει και μου φαίνονται λίγο αφελή. Δεν με ενδιαφέρει το αλκοόλ, δεν με ενδιαφέρει η κάναβη, με ενδιαφέρει να πίνω ένα κρεσάκι με τους φίλους μου όταν είμαι έξω και γενικά όλη αυτή η κουλτούρα. Σας το λέω πραγματικά σαν να μην είμαστε μέσα στην εκπομπή. Η κουλτούρα αυτής της ιστορίας αφενός μου φαίνεται πασέ, για να μιλήσω λίγο και αυτό, και αφετέρου δεν καταλαβαίνω, αφού είναι ένα πράγμα το οποίο πολλές φορές μπορεί όντως να είναι επικίνδυνο, το ξέρουμε, το έχουμε δει γύρω μας, αφού το έχω δει σε ανθρώπους κοντινούς μου, πώς να το πω τώρα, να χάνεται καμιά φορά η μπάλα, λίγο αυτό που λέτε με τις ψυχώσεις και με αυτά, λίγο γενικά θέλω να πω ότι έχει μία σημασία να τοποθετούμαστε κάθε φορά λογικά, δεν είμαι καμία φανατική, όμως να τοποθετούμαστε απέναντι στα πράγματα λίγο λογικά και όχι ακριβώς φανατικά. Να μην σηκώνουμε παντιέρες. Αυτό το λέω και σε φίλους της γκέι κοινότητας. Το ίδιο πράγμα λέω. Δεν είναι παντιέρα. Είναι κανονική ζωή. Ακριβώς. Άρα, να δούμε λοιπόν τι λέει ο κ. Οικονομόπουλος εδώ. Μας λέει ότι εδώ και εδώ και εδώ και εδώ αυτά τα συστατικά βοηθούν σε αυτό. Μάλιστα, να το τσεκάρουμε, να το ελέγξουμε. Κατά τα άλλα, το να το κάνουμε κουλτούρα και παντιέρα. Κανένας δεν μιλάει για κουλτούρα και παντιέρα, δεν ξέρω και πώς την είχατε στην στιγμή. Εγώ δουλεύω σε γιατρός. Δεν το λέω για σας. Δουλεύω σε γιατρός, δουλεύω για τα ανθρώπινα δικαιώματα, δουλεύω για την υγεία, δουλεύω για την ελευθερία, δουλεύω για την προστασία από την εγκληματικότητα, για την προστασία από το μαύρο εμπόριο. Η κάναβη, παράδειγμα, γίνεται εμπόριο μόνο από την παρανομία. Δεν έχει ανάγκη από κανένα εμπόριο. Ένας χρήστης για να προμηθευτεί τη δουλειά. Βάζει 2 γλάστες και τελειώνει. Έχετε δίκιο και είναι όντως αυτό μια μεγάλη συζήτηση. Η παρανομία, η απαγόρευση είναι ο λόγος που γίνεται μαύρο εμπόριο. Όπως με την πρωτοαπαγόρευση φτιάχτηκε η μαφία, έτσι με την ναρκοαπαγόρευση φτιάχτηκε τα κάρτελ των ναρκωτικών. Εγώ συμφωνώ μαζί σας. Στην Αμερική. Καλά, έχει τελειώσει. Τελειώνει. Τελευταία ερώτηση. Το 2000 στην Αμερική, το 1937 που απαγορεύτηκε η κάναβη, συλλάβανε 20 εκατομμύρια ανθρώπους. Περισσότερο από ό,τι την ποταπαγόρευση. Και είπανε ότι είναι το εγκληματικό φυτό. Τώρα βγαίνει η πολιτεία της Καλιφόρνιας που έχει επιτρέψει τη χρήση της κάναβης και για ψυχαγωγικούς λόγους, να την καπνιστεί δηλαδή, και λέει ότι μειώθηκε η εγκληματικότητα και αυξήθηκαν τα ταμεία του κράτους και καταστρέφηκε το καρτέλ του Μεξικού κλπ. Πώς η Αμερική αλλάζει, ποιος είναι από πίσω? Τι εννοείται η Αμερική Ελλάδα? Είναι αθώο αυτό που έχει γίνει. Η Αμερική του Νίξον και η Αμερική του Ομπάμα δεν νομίζω να είναι οι ίδιες ακριβώς, ας πούμε. Έχουν μια διαφορά. Δηλαδή οφείλεται στον Ομπάμα αυτό, οφείλεται σε ένα καινούριο ρεύμα? Όχι. Σε τι οφείλεται? Οφείλεται στις ανακαλύψεις για την κάναβη και στη διάθεση των ανθρώπων να έχουν ελευθερία και ψυχαγωγία και προστασία της. Άρα η Επανάσταση ξεκίνησε πάλι από την Αμερική? Δεν ξέρω τι εννοείται Επανάσταση. Η Επανάσταση γίνεται καθημερινά σε διάφορα επίπεδα. Στην επιστήμη τουλάχιστον ή στην τέχνη. Καινούργια πράγματα εμφανίζονται. Δεν ξέρω τι λέει η Επανάσταση. Είναι μια αποκάλυψη της αλήθειας, αναγνώριση της πραγματικότητας, αναγνώριση για την προστασία της υγείας, αναγνώριση ότι κάνουμε λιγότερο βλαπτική από το αλκοόλ, οπωσδήποτε, και ξανά το τονίσουμε αυτό το πράγμα. Είναι τελείως παράλογο. Νομίζω ότι έχουμε πει αρκετά. Έχουμε πει αρκετά. Μας αρέσουν αυτά. Εμένα μου αρέσουν πολύ αυτά που έμαθα και δεν τα ήξερα κιόλας. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Όλα αυτά να είναι για το καλό του ανθρώπου βασικά. Ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Και δεν ξέρω, Ανδρέα, πες και εσύ κάτι. Τίποτα. Ευχαριστούμε πολύ.
Ελπίζουμε αυτά που ακούσατε να τα μετρήσετε. Αυτό που είναι φάρμακο είναι και δηλητήριο άμα το πάρεις. Η δόση κάνει το φάρμακο δηλητήριο. Λοιπόν, είναι και δηλητήριο, να μην δηλητηριάζεστε. Καληνύχτα. Ευχαριστούμε.